Κύριε Καραφυλίδη, μαζί μας σήμερα είναι ο κύριος Ευμένης Καραφυλίδης, κλινικός διαιτολόγος, διατροφολόγος, διευθυντής τμήματος διατροφής κλινικής διαιτολογίας στο Metropolitan General. Σωστά. Καλημέρα σας. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ, γιατί έχουμε να συζητήσουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα που εφαρμόζεται στο Metropolitan General σε σχέση με την εξατομικευμένη διατροφική φροντίδα κατά την νοσηλεία. Σωστά. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσουμε και να σας ρωτήσω το εξής. Η διατροφή αποτελεί επιστήμη ή άποψη? Πολύ ωραία ερώτηση και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε λοιπόν ότι όντως η διατροφή είναι επιστήμη και όχι άποψη. Αυτό γιατί υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που μας δείχνουν διάφορα αποτελέσματα που πιστοποιούν αυτό που είπαμε, ότι η διατροφή δεν είναι απλά ένα πιάτο φαγητό. Άρα ο επιστήμον κλινικός διαιτολόγος μπορεί να εκμεταλλευτεί τα αποτελέσματα των μελετών και να βοηθήσει τον εκάστοτε ενδιαφερόμενο. Υπάρχουν πάρα πολλοί μύθοι σε σχέση με το αδυνάτισμα και εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Υπάρχει τέλειο μυστικό για το αδυνάτισμα? Και αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Να πούμε ότι το τέλειο μυστικό είναι ο ρεαλισμός. Αν δεν υπάρχει σε ένα πρόγραμμα διατροφής ρεαλισμός, τότε ουσιαστικά δυστυχώς θα αποτύχει. Δηλαδή, να το θέσω λίγο διαφορετικά. Αν κάποιος αποφασίσει μετά από πάρα πολλές αποτυχημένες προσπάθειες να ξεκινήσει μια καινούργια προσπάθεια, στην αρχή θεωρεί ότι πρέπει να κάνει λίγο περισσότερη υπομονή στην πείνα της στέρησης από τις προηγούμενες φορές. Όμως το μυστικό βρίσκεται στο ρεαλισμό, στην καθημερινότητά του, στην κουλτούρα του, στη γεύση του, σε αυτά που του αρέσουν. Μπορούμε δηλαδή να τρώμε απ' όλα, χωρίς στερήσεις, έτσι? Σωστά, να τρώμε απ' όλα. Και αν υπάρχει πείνα σε έναν διαιτώμενο, τότε δυστυχώς η προσέγγιση απέτυχε. Τώρα, αν επικεντρωθούμε λίγο στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, δηλαδή στην εξατομικευμένη διατροφική φροντίδα που συναντάμε στο Metropolitan General. Σωστά. Αυτό το πρόγραμμα αφορά στους νοσηλευόμενους, δηλαδή στους ανθρώπους που νοσηλεύονται στο νοσοκομείο? Μάλιστα. Καταρχάς να πούμε ότι το Metropolitan General και όλος ο όμιλος HAG έχει βάλει την επιστήμη της διατροφής παράλληλα σε όλα τα θεραπευτικά πρωτόκολλα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι όταν ο ασθενής επισκεφτεί για την νοσηλεία του το νοσοκομείο μας, θα μπει η επιστήμη της διατροφής μέσα στο κομμάτι των θεραπευτικών πρωτοκόλλων. Και καταλήγει αυτό ότι όταν είναι να πάρει με το καλό γρήγορα το εξιτήριό του, θα πάρει γραπτές και προφορικές διατροφικές οδηγίες που θα υπό μία έννοια συνδέεται η θεραπεία του, η φαρμακευτική του αγωγή με την καθημερινότητά του και θα εξελιχθεί το κλινικό διατροφικό πρόγραμμα σε ένα πρόγραμμα καθημερινότητας. Αυτό τώρα ήθελα να σας ρωτήσω. Άρα δεν μιλάμε για ένα συγκεκριμένο διαιτολόγιο μόνο κατά τη διάρκεια της νοσηλείας ενός ασθενούς. Μιλάμε και για τις δικές σας συμβουλές που δίνετε εφόσον ο ασθενής παίρνει εξιτήριο από το νοσοκομείο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Δεν αρκεί μόνο δηλαδή να παρακολουθεί ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα όσο νοσηλεύεται ο ασθενής. Όχι, γιατί όσο νοσηλεύεται θα είναι λίγο περισσότερο περιορισμένο, ανάλογα ακριβώς με την επέμβαση ή τη θεραπεία που κρίνει ο θεράπων ιατρός. Αλλά η σημαντικότητα της διατροφής είναι το συνολικό ταξίδι από την αρχή ως το τέλος της εξέλιξης της θεραπείας. Φαντάζομαι, κύριε Καραφυλίδη, ότι διαφοροποιούνται τα διαιτολόγια ανάλογα με την ασθένεια του πάσχοντος. Δηλαδή, ανάλογα από τι πάσχει, ακολουθεί ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα από εσάς. Σωστά. Φανταστείτε, στο Metropolitan General υπάρχουν 32 διατροφικά θεραπευτικά πρωτόκολλα, δηλαδή ο δίσκος του ασθενούς, ανάλογα με το τι κατάσταση νοσηλεύεται ο ασθενής. Πόσο δύσκολο είναι για έναν ασθενή να ακολουθήσει ένα ισορροπημένο πρόγραμμα διατροφής αφότου φύγει από την κλινική, από το νοσοκομείο? Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρώτο, χρειάζεται να του το πει ο γιατρός, ότι για να ολοκληρωθεί η θεραπεία και να γίνει πιο γρήγορο το αποτέλεσμα, θα πρέπει ουσιαστικά να δημιουργηθεί ένα παζλ. Έτσι, με τη φαρμακευτική αγωγή, με τη διατροφή κατά τη διάρκεια του νοσοκομείου και κατά τη διάρκεια του εξιτηρίου. Τώρα, αν ο επιστήμον διαιτολόγος προσαρμόσει πολύ γρήγορα σε αυτά που πραγματικά αρέσουν στον ασθενή, με αυτά που πρέπει να ακολουθήσει από την επιστήμη, τότε θα έχουμε το πιο ολοκληρωμένο αποτέλεσμα. Μου δίνετε μια ωραία πάσα. Μπορεί να συνδυαστεί αυτό? Θέλω να πω ότι μπορούμε σε ένα διαιτολόγιο να συνδυάσουμε αυτά που πραγματικά επιθυμεί ένας ασθενής να τρώει σε σχέση με αυτά που μπορεί να πραγματοποιήσει. Βεβαίως. Γιατί η διατροφή δεν είναι ένα πιάτο φαγητό μόνο. Είναι μαγεία, είναι χρώμα, είναι συνέργεια θρεπτικών συστατικών. Άρα, όποιος κατέχει την επιστήμη της διατροφής με τη βιοχημία των θρεπτικών συστατικών μπορεί να πετύχει αυτό το ουράνιο τόξο χρωμάτων θρεπτικών συστατικών που μπορεί να μεταφράζεται και στα αγαπημένα φαγητά κάποιου.
Μπορεί να ακούγεται εύκολα, αλλά θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Για έναν άνθρωπο που πρέπει να ακολουθήσει ένα πολύ συγκεκριμένο διαιτολόγιο, χρειάζεται πολλές φορές και ψυχολογική υποστήριξη για να το καταφέρει? Σημαντικό. Χρειάζεται ψυχολογική υποστήριξη, χρειάζεται να μπορέσει να επιτευχθεί μια ισορροπία στο μυαλό, στην ψυχή και στο σώμα. Πρέπει ο γιατρός ή ο διαιτολόγος να ακούει τον ασθενή, να μπορεί να ακούσει την ψυχή του ασθενούς. Να νιώσει ο ασθενής ασφάλεια, κατανόηση, ότι τον ακούει και από εκεί και πέρα όλα ξεκινάνε. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που μας λέτε και το συγκεκριμένο πρόγραμμα, γιατί ξέρετε, εμείς καμιά φορά λέμε ότι αν νοσηλευτώ σε ένα νοσοκομείο θα ακολουθήσω αυτό που λέμε νοσοκομιακό φαγητό. Σωστά. Και αυτό λίγο μας κάνει να αισθανόμαστε περίεργα, αλλά τώρα καταλαβαίνω ότι υπάρχει και μια ποικιλία για αυτούς τους ανθρώπους που νοσηλεύονται. Και εναλλακτικές επιλογές και κατανόηση. Και ουσιαστικά, ναι, αυτό που μας νοιάζει είναι ο ασθενής να πιστέψει ότι μπορεί να κερδίσει. Έτσι δεν είναι, ώστε να τον πιο γρήγορα. Σωστά. Κύριε Καραφυλλίδη, νομίζω ότι μαζί σας θα μπορούσα να ακολουθήσω το οποιοδήποτε πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε και εμείς που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Κι εγώ.